91 FM. Τα τηλέφωνα επικοινωνίας μας είναι 22470 και 33399. Άρα δεν είναι τα τηλέφωνα, είναι το τηλέφωνο επικοινωνίας. Ενώ έχετε δυνατότητα ακρόασης μέσω ίντερνετ από τις ιστοσελίδες 24live.gr και 24radio.gr. Όπως σας είχαμε αναγγείλει στην προηγούμενη μας εκπομπή, αυτή την εβδομάδα φιλοξενούμενη και επίσημη καλεσμένη μας, η κυρία Πέρσα Γιοβάνογλου, η αγαπημένη σας αστρολόγος. Τώρα θα μου πείτε πώς πρόλαβε να γίνει αγαπημένη σας από τα τηλέφωνα που παίρνατε και μας ρωτάγατε το πώς και το γιατί. Πέρσα, είσαι στο μικρόφωνο ή μάλλον στο τηλέφωνο σου, όχι στο μικρόφωνο, είσαι στον αέρα? Πέρσα, Πέρσα, μας ακούς? Πέρσα, μας ακούς? Καλησπέρα. Θα κάνουμε άλλη μια προσπάθεια, ενώ εσείς ακούτε κάποιο τραγούδι, να ξαναεπικοινωνήσουμε μαζί της. Στον αέρα να καλησπερίσουμε την Πέρσα Γιοβάνογλου. Πέρσα, καλησπέρα, μας ακούς? Ναι. Μας ακούς? Καλησπέρα. Καλησπέρα, τι κάνετε παιδιά? Καλά, εδώ μας πήρε και μας σήκωσε, Πέρσα μου, αέρας. Ήταν φοβερός και τρομερός, πήρε επιγραφές πάλι, δέντρα ξερίζωσε, η θάλασσα βγήκε στη στεριά και είχαμε κοτρώνες. Ναι, ναι. Μην πούμε τίποτα άλλο. Φαντάζομαι. Εντάξει, δεν έχουμε πλοία. Ναι. Τι να κάνουμε? Υπομονή. Κάνει και κρύο και υγρασία? Κρύο δεν έχει, υγρασία έχει. Υγρασία. 15 βαθμούς είχαμε, αρκετά καλά, αλλά είχε πάρα πολύ νερό. Θα μπορούσα να πω ότι είχε και ακραία καιρικά φαινόμενα κατά τόπους και κατά στιγμές. Ναι. Ήταν στιγμιαία, δηλαδή ξαφνικά έριχνε απότομη βροχή, ξαφνικά σηκωνόταν αέρας. Ναι, κατάλαβα. Ήταν περίεργα. Τι να κάνουμε, υπομονή, χειμώνας είναι, θα περάσει. Να σου πω, εγώ όμως προτιμώ το χειμώνα από το καλοκαίρι. Δεν μου αρέσει εμένα προσωπικά η τόση ζέστη. Προτιμώ το χειμώνα πιο πολύ. Μ' αρέσει ο χειμώνας. Ναι, κοίταξε, άλλοι θέλουν το χειμώνα, άλλοι το καλοκαίρι. Εγώ ας πούμε το καλοκαίρι, είμαι παιδί του καλοκαιριού. Δεν μπορώ το κρύο απ' την άλλη. Να, και ο Παντελής λέει αυτό. Πάρα πολλοί κόσμος. Εγώ δεν την αντέχω. Εντάξει, είναι ιδιοσυγκρασίες. Κάποια στιγμή θα καλέσουμε και έναν ειδικό για το θέμα ιδιοσυγκρασιών. Ναι, θα ήθελα να μάθω κι εγώ, γιατί πραγματικά κάθε χρόνος που περνάει στη ζωή μου, τόσο περισσότερο απεχθάνομαι το χειμώνα. Κοίταξε να δεις, είναι θέμα όσο πιο πνευματικός είσαι, χοντρικό, ιδιοσυγκρασιακά λέμε τώρα, είναι βάτα και όταν είναι ανεπτυγμένο το βάτα δεν το αντέχεις. Ναι. Και αυτά μόνο κάποιοι ειδικοί μπορούν να μας τα πούνε. Εγώ απλά τα έχω ακούσει, τα έχω διαβάσει, αλλά δεν έχω εντρυφήσει. Όμως εσύ, ως αστρολόγος, ναι. Θα έχεις να μας πεις πολλά πραγματάκια. Να κάνουμε όμως μια σύνδεση, τι είχαμε πει την προηγούμενη φορά, δηλαδή σχεδόν πριν 15 μέρες, τι είχαμε πει? Ναι. Να μιλήσω εγώ, να το πω έτσι, να κάνω μια εισαγωγή πριν αρχίσουμε να λέμε τα θέματά μας. Ωραία. Είχαμε μιλήσει και θα με διορθώνεις αν κάνω κάτι λάθος. Ναι. Είχαμε πει ότι για να κάνουμε μία, όχι πρόβλεψη, μία σωστή αναγνώριση του ατόμου θα πρέπει να γνωρίζουμε όχι μόνο πού είναι ο ήλιος. Ναι. Είχαμε πει να κάνουμε μία ανάλυση του αστρολογικού του χάρτη. Ναι. Ο οποίος αποτελείται από 10 πλανήτες, τουλάχιστον. Και από 12 οίκους.
και από 12 οίκους, οι οποίοι αυτοί βρίσκονται από ειδικούς, από αστρολόγο, με ειδικά βιβλία, την ημέρα που γεννήθηκε και την ώρα, αν είναι δυνατόν, ποιοι πλανήτες ήταν πού. Ναι. Δηλαδή δεν είναι απλά μόνο τη ζώδιο είσαι γεννήθηκες 19 Μαρτίου, είσαι Ιχθύς, όλοι οι Ιχθύς έχουν το ίδιο μέλλον. Σωστά. Θα είναι ο συνδυασμός των πλανητών στο χάρτη. Ακριβώς. Σήμερα λοιπόν είχαμε πει ότι θα μιλήσουμε για τον ήλιο στον αστρολογικό χάρτη, που είναι, συμβολίζει, είχαμε πει, το εγώ και τη δύναμη του ατόμου. Καλά τα θυμάμαι. Τι είπες, συμβολίζει το εγώ. Το εγώ και τη δύναμη του ατόμου. Και τη δύναμη του ατόμου, ναι. Και πάνω σε αυτό εσύ θα μας κάνεις τώρα την ανάλυση. Αυτό έκανα εγώ τώρα σαν σύνδεση. Ναι. Και μας είχες υποσχεθεί σε 2 άτομα που μας έδωσαν την ημερομηνία, μας έστειλαν την ημερομηνία τους, να μας πεις γενικά πραγματάκια. Μην μας πεις τίποτα επικίνδυνα. Ναι. Εσύ σε αφήνω στο τι θες εσύ να κάνεις. Να ξεκινήσουμε με τις θέσεις του ήλιου ή να πούμε την πρώτη πρόβλεψη? Να μιλήσουμε για τον ήλιο και μετά να πούμε για την πρόβλεψη των ατόμων. Οκ. Ωραία. Ξεκινάς εσύ. Ο ήλιος πού? Οπότε να μιλήσω εγώ τι σημαίνει ο ήλιος και τι εκφράζει. Ακριβώς. Λοιπόν, όπως είπαμε, λοιπόν, ο ήλιος δίνει τα χαρακτηριστικά του εγώ μας και της προσωπικότητά μας. Δηλαδή πού θέλουμε να λάμψουμε. Έχουμε ανάγκη για αναγνώριση και αποδοχή από τους άλλους. Και αυτό είναι το κλειδί από τους άλλους. Δηλαδή, από τη μια είναι το εγώ μας και το εγώ μας πρέπει να λυθεί από τον απέναντι οίκο, από τους άλλους, από τη σχέση μας με τους άλλους και από την τριβή μας με τους άλλους. Δηλαδή, ο ήλιος μας για να λάμψει σε αυτή τη ζωή και να εξελιχτούμε εξαρτάται από τις λύσεις που θα δώσουμε εμείς σε θέματα του απέναντι οίκου. Πιο απλά. Αυτό ονομάζεται δίπολο. Ο ένας οίκος που είναι ο ήλιος και ο ακριβώς απέναντι που είναι εκεί που εκφράζονται τα θέματα απέναντι από τον ήλιο, τα οποία πρέπει να λυθούν σε αυτήν τη ζωή. Για να φτάσουμε σε ένα σημείο που συναντάμε πλέον τον ανώτερο εαυτό μας, δηλαδή την ισορροπημένη έκφραση του ήλιου μας. Αυτό λιγάκι είναι πιο σύνθετο, να το κάνω εγώ λίγο πιο απλά. Ναι. Δηλαδή, αν κάποιος έχει ήλιο, λέμε τώρα, κρυό, τι θα πρέπει να κοιτάξει απέναντί του για να λύσει τα προβλήματα? Τον απέναντι οίκο του οποίος είναι ζυγός. Ας πούμε, θα πρέπει να κοιτάξει τις σχέσεις του, να είναι ισορροπημένες, δηλαδή να μην είναι σαν κρυός μονόπλευρος και επιθετικός, να μην είναι δηλαδή άσπρο-μαύρο. Ο απέναντι είναι ο ζυγός ή κάνω λάθος? Πώς? Απέναντι από τον κρυό είναι ο ζυγός. Είναι ο ζυγός, ναι. Καλά τα θυμάμαι. Και βεβαίως παίζει ρόλο και πού είναι ο οίκος, σε ποιον οίκο είναι ο ήλιος του. Ωραία. Δηλαδή είναι στον τέταρτο οίκο, που σημαίνει. Οπότε ότι αυτά είναι, είναι λίγο. Ναι, αυτά είναι λίγο. Θα τους τα πούμε λίγο πιο μετά, απλά για να τους τα ξεκαθαρίσω. Ναι. Ας πάρουμε ένα παράδειγμα κάποιον που έχει γεννηθεί μια συγκεκριμένη ημερομηνία. Και βγαίνει ο ήλιος του να είναι στον κρυό, το πρώτο μας ζώδιο. Δηλαδή πρέπει να αν δηλαδή να πάρουμε το παράδειγμα από τους χάρτες των ανθρώπων που θέλουμε ναι, να αλλά μιλήσουμε. Εκτός αυτού, για να δούμε τις θέσεις, δηλαδή ο ήλιος λέγεται και το ζώδιό μας, αυτό που είμαστε. Δηλαδή όταν λέμε ανήκουμε στο ζώδιο της Παρθένου ή στο ζώδιο του Λέοντα, χαρακτηρίζεται από τη θέση του ήλιου μας. Ακριβώς, τη θέση του ήλιου μας και τις όψεις που κάνει με τους άλλους πλανήτες, δηλαδή τη χημεία που δημιουργείται. Ακριβώς. Αλλά για να μπορούν να καταλάβουν ο ήλιος, ας πούμε, στο πρώτο ζώδιο, στον κρυό, τι σημαίνει, θα μας πεις εσύ, δηλαδή, αν έχουμε ήλιο στον κρυό, τι περίπου χαρακτηριστικά έχει αυτός που έχει στον ήλιο στον κρυό. Αυτό θα θέλαμε σήμερα να μας πεις. Πολύ ωραία, εντάξει. Οπότε μπορούμε να δώσουμε μερικά χαρακτηριστικά, δηλαδή. Ναι, όταν έχει κάποιος τον ήλιο στον κρυό και λέμε ότι είναι ζώδιο κρυού, τι χαρακτηριστικά έχει? Ο κρυός έχει πάρα πολύ δύναμη, σαν ζώδιο, είναι πάρα πολύ αποφασιστικός. Θα έλεγα ότι είναι το αντίθετο αυτό που λένε μέτρα μέχρι το 10 και μετά αποφάσισε. Είναι μια παρορμητική και θυελλώδης φύση. Απ' την άλλη είναι πολύ ηγετική ιδιοσυγκρασία. Είναι πολύ έντονος χαρακτήρας.
Μάλιστα. Έχει πολύ κουράγιο, πολύ τόλμη, αλλά και θρασίτητα και πάθος. Και φυσικά αυτό τον οδηγούν σε μια τάση για φιλονικίες. Μπορεί να συναντήσει δυσκολίες στη ζωή του λόγω βιασύνης. Μάλιστα. Θα πρέπει να είναι πιο ισορροπημένος στις σχέσεις του και στις κρίσεις του. Άρα λοιπόν αυτός που έχει αυτά τα χαρακτηριστικά είναι του ήλιου στον κρυό. Φυσικά, Ναι. Φυσικά εγώ πάντοτε θα υπενθυμίζω για να γίνεται πιο κατανοητό ότι αυτό είναι μόνο το 1/10 της πρόβλεψης ή του χαρακτήρα. Πολύ ωραία το έθεσες, ναι. Είναι αυτό. είναι το 1/10. Δηλαδή ναι, γιατί έχει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο, παίζει πολύ μεγάλο ρόλο και ο οροσκόπος για να πεις ένα χαρακτηριστικό του ανθρώπου, έτσι. Και οι άλλοι πλανήτες πώς βρίσκονται και τι όψεις κάνουν πάλι με τον ήλιο. Αλλά θα εξετάζουμε, επειδή έχουμε πει να κάνουμε πιο πολλές εκπομπές, θα λέμε τώρα. Αυτή την εβδομάδα θα ασχοληθούμε ο ήλιος σε όλες τις θέσεις του ζωδιακού. Μετά θα πάμε τον Ερμή, μάλλον τη Σελήνη μετά και μετά τον Ερμή, οπότε θα είναι πολύ πιο εύκολα. Ναι. Αν και εφόσον έχουμε τη διάθεση. Και πάμε τώρα όταν είναι κρυός, μετά πάει στον Ταύρο. Τον Ταύρο. Το χαρακτηριστικό αυτής της θέσης είναι αιμονή, αντοχή, επικοδομητικότητα, χιούμορ, αλλά και ηλιστική αντίληψη. Αγάπη για τη φύση, ασχολία με τη γη. Ναι. Αρέσει πάρα πολύ η διασκέδαση και έχει ανάγκη να έχει εξασφαλισμένα στη ζωή του υλικές συνθήκες για την ασφάλειά του. Δηλαδή τα οικονομικά θέματα να είναι λυμμένα και τακτοποιημένα. Για να νιώθει ασφαλής ένας Ταύρος. Πάρα πολύ ωραία. Τα ταυράκια μας είναι τα ηλιστικά, αλλά είναι και τα όμορφα παιδάκια του ζωδιακού. Δεν είναι όμορφα? Πώς? Τα πιο όμορφα παιδάκια του ζωδιακού ποια είναι? Λίγο πιο δυνατό γιατί δεν σε ακούω καλά. Τα πιο όμορφα παιδιά του ζωδιακού ποια είναι? Αυτά που έχουν Αφροδίτη, δεν είναι? Α, ναι. Τα ταυράκια δεν είναι και τα ζυγάκια? Και ζυγή, ναι. Εντάξει, δεν είναι και αυτό απόλυτο. Αυτό θα σου λέω εγώ τι λένε και θα με διορθώνεις. Ναι, αλλά στην ουσία να σου πω και πώς μπορούμε να το μεταφράσουμε αυτό. Ότι για παράδειγμα όταν είναι μια γυναίκα Ταύρος ή μια γυναίκα ζυγός, ειδικά στους ζυγούς, καταλαβαίνεις ότι της αρέσει να δείχνει όμορφη, δηλαδή να είναι περιποιημένη, να είναι φτιαγμένη, να είναι βαμμένη, να φοράει και το φουλάρι της, να έχει και το σκουλαρικάκι της. Αυτό υπάρχει όμως, ισχύει. Ναι. Να ασχολείται με τα καλλιτικά. Έχω παιδί ταυράκι, παιδί μου, και το ξέρω, αλλά όχι. Εγώ πάρα πολλές φορές. Έχω παιδί ταυράκι, γι' αυτό το λέω. Όχι τώρα να τη βγάλω το πιο όμορφο παιδί του κόσμου. Ναι. Αλλά εντάξει, έχει όλα αυτά τα χαρακτηριστικά. Ναι. Θα μπορούσα να πω όσο μπορώ από τον ήλιο της και μόνο. Ναι. Ενώ αν είναι διδυμάκι σαν και σένα δηλαδή. Λοιπόν, το διδυμάκι έχει έντονη ζωτικότητα, έτσι. Δεν σταματάει ποτέ. Δηλαδή για να είναι κάποιος δίπλα σε έναν δίδυμο πρέπει να είναι έτοιμος να δέχεται τις αλλαγές και δηλαδή είναι σαν 7 εποχές. Σαν 4 εποχές σε μια μέρα που λες ένα τραγούδι και ο Sting. Α, τόσο να το πω θυμία. Πώς? Κυκλοθυμία να το πω. Είναι ευμετάβλητος. Κυκλοθυμία. Ναι, γιατί βαριέται πάρα πολύ εύκολα. Βεβαίως απ' την άλλη προσαρμόζεται και εύκολα γιατί είναι πολύ έστροφο ζώδιο και του αρέσει η χαρά της ζωής. Οπότε θα δει σε κάθε δύσκολη περίπτωση τι χαρούμενο έχει να πάρει και έτσι προσαρμόζεται. Είναι πολύ ανήσυχος. Ένα αρνητικό χαρακτηριστικό είναι επιβολαιότητα βέβαια. Μάλιστα. Όλοι το ξέρουν. Τα καλά μου. Τον ενδιαφέρει πάρα πολύ να αλλάζει. Οι διαθέσεις του είναι κειμενόμενες, όχι τόσο κυκλοθυμικός όσο είναι στις διαθέσεις του που αλλάζει διαθέσεις συνέχεια. Δεν μπορεί να κάτσει σε μια μεριά, δηλαδή δεν είναι ο άνθρωπος που θα βγει για καφέ. Είναι ο άνθρωπος που θα πάει στο μπαρ να πιει ένα ποτό και να είναι και όρθιος κιόλας. Α, τόσο καλά. Ναι, για να καταλάβεις. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Δηλαδή η δίδυμη είναι της επικοινωνίας? Είναι το ζώδιο της επικοινωνίας. Είναι ψευτρούλιδες? Αυτός που ενδιαφέρεται για τα νέα, για την ανταλλαγή ιδεών. Του αρέσει η παρέα, γιατί μέσα από την παρέα ανταλλάσσει απόψεις, παίρνει ιδέες, πληροφορίες. Ναι. Είναι δηλαδή το ζώδιο της πληροφορίας και της επικοινωνίας περισσότερο. Να ρωτήσω και κάτι άλλο. Είναι ο ταχυδρόμος. Είναι ο ταχυδρόμος. Όμως λένε ότι είναι και ψευτρούλιδες. Ισχύει? Όχι, δεν είναι ψεύτης. Απλά... Δεν πάω να βγάλω εσένα που είπαμε από τον ήλιο μόνο. Δύο φύσεις.
Έχει δύο φύσεις. Ναι, ζει παράλληλα σε δύο φύσεις και πρέπει να είναι ισορροπημένο σε αυτό που βγάζει. Αυτό το βελτιώνει αν δεν έχει κάποιον οροσκόπο παρθένο ή κάποιο σταθερό ζώδιο. Είδες πόσο λοιπόν... Το βελτιώνει με την εξέλιξή του στη ζωή. Πόσο λοιπόν είναι απαραίτητο να έχουμε και τα άλλα στοιχεία. Αλλά λέμε τώρα έτσι μια γενική όψη ότι ναι. Δεν πάβει η πάστα, η στόφα να έχει αυτό το πράγμα το επικοινωνιακό και μετά σιγά σιγά σε κάθε εκπομπή θα αναλύουμε και τα άλλα στοιχεία που μπορεί να έχει. Οπότε ο καθένας σιγά σιγά μπορεί να επικοινωνεί και μαζί σου, τα οποία εγώ τα βάζω και τα τηλέφωνά σου στο Facebook, για να μπορούν να τα βρούνε, με αποτέλεσμα να σε ρωτήσουν, να πάρουν πληροφορίες που είναι ο κάθε πλανήτης ο δικός του. Σήμερα μιλάμε για τον ήλιο. Μάλιστα, την επόμενη θα μιλήσουμε για τη σελήνη. Οπότε, αν ξέρεις ότι έχεις σελήνη, μέχρι τώρα είπαμε ήλιο κρυό και έχεις σελήνη στους διδύμους, αλλάζουν τα πράγματα, γίνονται τελείως διαφορετικά. Βέβαια, αλλάζουν. Έχουμε μια ιδιαίτερη προσωπικότητα, την οποία την αναλύσουμε, όπως είπες. Ωραία. Άρα λοιπόν πάμε τώρα να βρίσκουμε ένα-ένα ο ήλιος σε κάθε ζώδιο τι αντιστοιχεί, τι αντιπροσωπεύει. Και νομίζω και τα δύο άτομα που μας έχουν δώσει για χάρτες ανήκουν στο ίδιο ζώδιο. Ναι. Εδώ θα φανούν οι διαφορές. Ναι. Δύο άτομα στο ίδιο ζώδιο. Ναι. Δύο διαφορετικοί χαρακτήρες, προσωπικότητες και μέλλοντα, νομίζω. Ναι. Μετά τους διδύμους ποιον ήλιο έχουμε? Λοιπόν, μετά τους διδύμους έχουμε τα καρκινάκια. Τα οποία έχουν άπλετο συναισθηματικό πλούτο, έτσι. Είναι οι άνθρωποι που τους αρέσει ο γάμος, η συζυγική στέγη, αγάπη. Έχουν υψηλό δείκτη δεκτικότητας, ευαισθησίας, φιλανθρωπίας. Τους αρέσει το χουζούρι, η αρμονική οικογενειακή ζωή και γι' αυτό κάνουν πίσω και δίνουν χώρο στο σύζυγο περισσότερο. Και είναι και ένας επιφυλακτικός χαρακτήρας. Δεν βάζει δηλαδή μέσα στο σπίτι του, εντός εισαγωγικών στο σπίτι του, όποιον και όποιον. Θα τον περάσει πρώτα από έλεγχο. Μάλιστα. Είναι καλοί μάγειρες, έτσι. Η καρκινή. Να και κάτι ναι. που δεν ήξερα, έλα. Ναι. Μάλιστα, καλοί μάγειρες η καρκίνη. Σούπερ. Δηλαδή να το κοιτάμε και αυτό. Να το κοιτάμε και αυτό, ναι. Δηλαδή σπάνια χωρίζουν οι καρκίνοι. Πώς είπες? Σπάνια χωρίζουν οι καρκίνοι, επειδή είναι πολύ αγκαλίτσα. Σπάνια χωρίζουν, είπες? Σπάνια χωρίζουν, ναι. Ναι, σπάνια χωρίζουν, ειδικά άμα είναι γυναίκες, μπορώ να πω, όχι και άντρες, σπάνια χωρίζουν. Και είναι τόσο συναισθηματικοί. Είναι πολύ συναισθηματικοί, αλλά νιώθουν ασφάλεια με την οικογένεια. Πάνω απ' όλα είναι η οικογένεια και κρατάνε ισορροπίες. Ενώ για παράδειγμα, ας πούμε, ο κρυός, που είναι κτητικό ζώδιο, θέλει τον άνθρωπό του να είναι δικός του. Ο καρκίνος μπορεί να κάνει και τα στραβά μάτια και να έρθει σε μια επικοινωνία, να κάνει λίγη υπομονή, προκειμένου να σώσει το γάμο του. Ο καρκίνος δεν θα το έκανε αυτό. Σε αντίθεση, ο δίδυμος όμως, αν τον απατούσε ο σύζυγος, θα τον απατούσε και εκείνος. Ο δίδυμος αυτό. Κατάλαβες. Ναι. Ο καρκίνος είναι πιο παθητικός. Είναι πιο παθητικός. Πώς? Ο καρκίνος είναι πιο παθητικός. Είναι πιο παθητικός, ναι. Φυσικά είπαμε μόνο με τον ήλιο. Μόνο με τον ήλιο, ναι. Γιατί αν έχει, ας πούμε, καμιά σελήνη κρυάρι, αλλάζουν. Αν έχει καμιά σελήνη κρυάρι, τα μαζεύει αυτό, και μετά κάνει, όμως έχει το μπράβο. χαρτί. Εγώ πάντοτε θα τονίζω τις διαφορές. Δηλαδή μην λέμε γνώρισαμε ένα καρκίνο, αυτός θα μας είναι ήσυχος ότι και θα του κάνουμε. Να εξετάσουμε και τα άλλα πριν του κάνουμε ό,τι του κάνουμε. Σωστά, λέμε τα βασικά. Λέμε τα βασικά. Μετά τον καρκίνο έχουμε τα λιονταράκια. Αγαπημένα. Ναι. Λατρεύω. Είναι πολλών ανθρώπων τα αγαπημένα. Είναι δεσποτικοί άνθρωποι. Ηγέτες. Εκπληκτική αυτή η έκφραση, έτσι. Και όμως αυτό φαίνεται άμα τον βλέπεις ένα λέοντα ότι είναι δεσποτικός. Έχουν αυτοπεποίθηση, παραγωγική ενέργεια. Ενώ αυτοπεποίθηση έχει και ο κρυός, αλλά επειδή θα κλωτσίσει κάποια στιγμή, δεν αφήνει αυτή την ενέργεια που βγάζει να είναι παραγωγική. Ο λέοντας έχει υπομονή και επιμονή σε ό,τι κάνει και έτσι είναι δημιουργικός και μέσα από αυτά τα ταλέντα αυτοεπιβεβαιώνεται κιόλας. Έχει πλούτο ιδεών, οργανωτικότητα, είναι ηγετικός και εκείνος. Είναι παρορμητικός.
Δεν είναι παρορμητικός, όχι. Είναι σταθερός. Είναι σταθερός. Ανοίξει τα σταθερά ζώδια. Παρόλο που είναι Λέων. Παρόλο που είναι Λέων, ναι. Ένας, αλλά Λέων. Ναι, είναι ηγετικός, αλλά σταθερός. Είναι ο ηγέτης αυτός ο ηγεμόνας, ο οποίος τα μετράει όλα, έχει τον τελευταίο λόγο, γιατί πρέπει να είναι σίγουρος για την απόφαση που θα πάρει. Λοιπόν, θα φτάσουμε τώρα στο ζώδιο της Παρθένου. Θα μας πεις τι είναι ο ήλιος. Δεν ξέρω πόση ώρα έχουμε, Παντελή. Σε πόση ώρα κάνουμε διάλειμμα? 4 λεπτά. Λοιπόν, θα μας πεις εσύ ο ήλιος την Παρθένο τι σημαίνει, και στο δεύτερο μέρος της εκπομπής, μετά δηλαδή το διάλειμμα που θα κάνουμε και τις διαφημίσεις, θα μας αναλύσεις τα δύο άτομα που μας ζήτησαν την ανάλυση από σένα, που και οι δύο είναι Παρθένοι, και θα δούμε τι σημαίνει ο ήλιος στην Παρθένο τώρα, και δύο διαφορετικούς Παρθένους. Ναι. Ωραία. Θα είναι ένα χαρακτηριστικότατο παράδειγμα αυτό, για να καταλάβουν τι ρόλο παίζει το σύνολο του χάρτη. Ναι. Λοιπόν, σ' ακούμε. Λοιπόν, Παρθένος σημαίνει φροντίδα, επιμέλεια, μεθοδικότητα, τελειομανία, μία αίσθηση κριτικής, και αυτό ίσως πολλές φορές είναι η απώλεια φίλων ή σημεία εχθρικότητα στο να κρίνει πολύ εύκολα τους άλλους. Έχει μεθοδικότητα όμως, αναλυτική ικανότητα. Μπορώ να πω ότι πολλές φορές έχει και διευρυμένες σπουδές, δηλαδή πολλές φορές οι Παρθένοι σπουδάζουν και φτάνουν σε κάποιο επίπεδο. Είναι πάρα πολλοί γιατροί, δεν είναι Παρθένοι? Ναι. Πάρα πολλοί γιατροί. Ναι. Και γιατί είναι ο Ερμής στη μέση, και γιατί είναι η σχολαστικότητα, νομίζω. Ναι, ή και μέσα σε πολιτικούς θα βρεις αυτούς τους ανθρώπους που είναι από πίσω από τον πολιτικό, που γράφουν τους λόγους και τα λοιπά. Να πω, είναι λίγο κουτσομπόλιδες. Ναι, γιατί όποιος κρίνει αναγκαστικά είναι και κουτσομπόλη. Κουτσομπολεύουνε λίγο. Κάτι άλλο για τον ήλιο στην Παρθένο? Δεν θα έλεγα κάτι άλλο. Οπότε πάρε μια ανάσα. Και αυτό το ζώδιο είναι από τα ζώδια που κρατάει τον γάμο του. Ναι. Ναι. Θα μας πεις μετά για τα υπόλοιπα. Ναι. Ναι. Εντάξει. Κάνουμε εμείς ένα διάλειμμα να πιούμε μια γουλιά νερό γιατί στέγνω στο στόμα μας. Ωραία. Και είσαι στη γραμμή και τα λέμε σε 5 λεπτά, 3 λεπτά, ωραία. Πόσα λεπτά? 3 λεπτά. Πολύ ωραία. Εντάξει, φιλάκια πολλά. Μέχρι τότε. Και το σημερινό μας θέμα είναι αστρολογία. Αστρολογία με την κυρία Πέρσα Γιοβάνογλου. Πέρσα, είσαι στη γραμμή? Πέρσα, μας ακούς? Ναι. Α, ωραία. Είμαστε στο μέρος δεύτερο και μιλάγαμε μαζί για τις θέσεις του ήλιου. Ναι. Με πήρε η Μαρίνα τηλέφωνο και μου λέει... Αν θέλεις και μπορείς λίγο πιο δυνατά, σε παρακαλώ. Ναι, λέω, και η Μαρίνα θέλει να βρει τον οροσκόπο της. Η Μαρινά. Ναι, είναι 15 Πέμπτου το 86 και 11 και 50 το πρωί. Θα μας το πεις. Λοιπόν, μισό λεπτό. 15 Πέμπτου, 15 1986, τι ώρα το πρωί? 11 και 50. 11 και 50. 11 και 50 το πρωί. 15 Πέμπτου 86, 11 και 50 το πρωί. Λοιπόν, έχει οροσκόπο Λέοντα. Είναι Ταύρος, οροσκόπο Λέοντα. Κατάλαβα. Κατάλαβε η Μαρίνα. Μία λιονταρίνα είναι. Ναι, η έκφρασή της είναι σαν αυτή που αναλύσαμε των λιονταριών. Δηλαδή αυτό βλέπει ο άλλος από το πρόσωπο της Μαρίνας. Λιονταρίνα, έχει λιονταρίνα. Τα χαρακτηριστικά του Ταύρου. Αυτό που εκπέμπει όμως τους άλλους είναι τα χαρακτηριστικά του Λέοντα. Ηγέτης. Και πάμε να πούμε τώρα για τις προβλέψεις, για τα προβλέψεις. Μία ανάλυση. Να πούμε πρώτα για τον κύριο ή για την κυρία? Να πούμε για την κυρία μια ανάλυση, ναι. Λοιπόν, είναι Παρθένος. Λοιπόν, η κυρία μας είναι Παρθένος 2 Σεπτεμβρίου του 70. Μάλιστα. Λοιπόν, και μάλιστα η συγκεκριμένη κυρία
Έχει πάρα πολλούς πλανήτες στο ζώδιο της Παρθένου. Έχει τον ήλιο, έχει τη Σελήνη, έχει τον Ερμή. Και έχει και ένα Πλούτονα. Και τον Πλούτονα. Το χαρακτηριστικό που συμβαίνει στο χάρτη της και παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο και πρέπει να προσέξουμε, είναι ότι όλοι αυτοί οι πλανήτες βρίσκονται σε αρμονική όψη με τον Κρόνο. Μάλιστα. Ο Κρόνος λοιπόν της κρατάει πολύ δομημένη. Την σκέψη της, το συναίσθημά της, θα έλεγα ότι δεν έχει τάσεις ρομαντισμού και τέτοια πράγματα. Ευτυχώς βέβαια, για να δεις ότι όλα είναι ισορροπημένα, ο Θεός όλα τα προσέχει, έχει μια Αφροδίτη στο ζυγό. Και η Αφροδίτη στο ζυγό δίνει έτσι μια εκλεπτισμένη αισθητική έτσι, στον ερωτισμό και αυτά, γιατί η γυναίκα αυτή είναι βράχος με τον Κρόνο που κάνει τόσο καλή όψη και αρμονική με τη σελήνη της. Δηλαδή είναι πάρα πολύ σταθερή. Μπορεί να επιβληθεί όμως το συναίσθημά της. Δεν άκουσα. Μπορεί να επιβληθεί στο συναίσθημά της. Που συνεπάγεται δηλαδή η λογική είναι υπεράνω του συναισθήματος. Ναι, έτσι της βγαίνει με το χάρτη της. Δηλαδή όταν κάποια στιγμή πέσει σε μια παραπλάνηση ή θα μπορούσε ας πούμε να ζούσε ένα συναίσθημα το οποίο δεν θα την οδηγούσε σε σωστό δρόμο, όταν το καταλάβαινε αμέσως θα το έκοβε. Δεν θα ήταν από τις γυναίκες που θα καθόντουσαν να κλαίνε και να χτυπάνε μια πόρτα που δεν ανοίγει. Και τι, έχουμε κάτι καλό να τις πούμε από εδώ και τώρα? Να τις πούμε από εδώ και πέρα. Ναι, θα ήθελα να της πω της κυρίας ότι από την Άνοιξη και μετά κάποια πράγματα τα οποία θέλει να φέρει αλλαγές στη ζωή της, κάποια πράγματα τα οποία ίσως περιμένει η τύχη να της ανοίξει την πόρτα, θα πρέπει να περιμένει από την Άνοιξη και μετά και ιδίως από το καλοκαίρι. Διότι ο Δίας στους διδύμους κάνει μια δύσκολη όψη με την Παρθένο, που σημαίνει ότι παίζει κάποιο κρυφτούλι σχετικά με τα πράγματα που θέλει να εξελιχθούν στη ζωή της. Οπότε καλύτερα σε αυτή την περίπτωση, ό,τι δεν της βγαίνει εύκολα, καλύτερα να σκεφτεί μήπως είναι κάποια λάθος απόφαση ή κάποια λάθος σκέψη. Δηλαδή να έχει λίγο χρόνο να ξανασκεφτεί αυτά που θέλει, να βαδίσει ένα βήμα μπρος και 2 βήματα πίσω μέχρι το καλοκαίρι, που θα αλλάξει ο Δίας θέση και θα περάσει στο ζώδιο του Καρκίνου. Τότε λοιπόν θα μπορέσει να έρθει πιο κοντά στην υλοποίηση των στόχων της. Εγώ πάντοτε ρωτάω, γιατί δεν είναι καλό είναι να παίρνουν τηλέφωνο, να κάνουν ίδιοι τις ερωτήσεις όποιος άλλος θέλει να κάνει ερώτηση, γιατί εγώ ρωτάω πάντοτε. Έχει να φοβάται κάτι σε θέματα υγείας? Τα θέματα υγείας, κοίταξε να δεις, αυτά συνήθως δεν λέγονται στον αέρα, έτσι. Α, μπράβο, λέγε, ναι. Είναι πολύ πιο προσωπικά. Και πρέπει να ξέρουμε ακριβή ώρα γέννησης. Και πρέπει να ξέρουμε, μπράβο, και ακριβή ώρα γέννησης, γιατί τα θέματα υγείας είναι πάρα πολύ λεπτά. Δεν μπορείς να πεις μια γενική... Δηλαδή δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι ανοιχτός ο ορίζοντας στο θέμα υγείας. Ή δεν είναι. Δεν μιλάω για το συγκεκριμένο οροσκόπιο. Απλά λέμε για τα παρακινδυνευμένα. Πρέπει να είσαι πάρα πολύ εξειδικευμένος και να έχεις πάρα πολλή ώρα μπροστά σου να ασχοληθείς. Ναι. Αυτό που θα μπορούσαμε να της πούμε είναι ότι θα περάσει από το τέλος του 2013 στο 2014, θα μπορούσα να της πω σε πολύ γενικές γραμμές, ότι θα πρέπει να προσέχει πάρα πολύ τα ατυχήματα, αν έχει κάποιους πόνους στα άκρα της και αυτά, θα πρέπει να προσέξει δηλαδή αυτό το πράγμα, περισσότερο τα ατυχήματα. Ωραία. Και τα οικονομικά μας, πάντα θα ρωτήσω συναισθηματικά, οικονομικά και τύχη. Πάντα θα σε ρωτάω εγώ σε αυτά. Ναι. Κοίταξε να δεις, η τύχη ευνοείται με το πέρασμα του Δία στον Καρκίνο, ναι, από το καλοκαίρι, τον Ιούνιο δηλαδή, για να υλοποιήσει στόχους ή και για να αλλάξει στόχους, οι σχέσεις ανθρώπων, κύκλων, τέτοια πράγματα. Άρα λοιπόν έχουμε άνοιγμα από τον Απρίλη και μετά. Από τον Απρίλη και μετά. Και εκεί θα υπάρχει και ένα άνοιγμα για τα οικονομικά της. Μέχρι τα μέσα του 2014, όπου θα πρέπει να προσέξει μετά. Οπότε θα μπορέσει να κάνει κάποιο άνοιγμα και μετά από τα μέσα του 2014 να το συγκρατήσει και να μείνει σταθερό. Μάλιστα. Νομίζω είναι αρκετά καλά. Δηλαδή, ενώ όλος ο κόσμος καίγεται αυτή τη στιγμή, βλέπω ανοίγματα. Ναι, και εγώ δεν βλέπω κλεισίματα. Μπορεί να προχωρήσει πολύ σταθερά από το καλοκαίρι και μετά είναι μια πολύ καλή περίοδος για εκείνη. Πολύ καλά. Να πάμε και από τον κύριο. Να πάμε και στον κύριο. Πάλι τώρα έχουμε να δούμε. Παρθένος, η κυρία, Παρθένος και ο κύριος. Είναι και εκείνος. Με ήλιο στον Παρθένο έχει και εκείνος τον Ερμή του. Πάλι στον Παρθένο έχει όμως και την Αφροδίτη στον Παρθένο.
και τον Πλούτονα και τον Ουρανό. Πάρα πολλά ζώδια χρωματίζονται, πάρα πολλοί πλανήτες χρωματίζονται από το ζώδιο του Παρθένου. Δηλαδή μοιάζουν οι δυο τους. Τώρα, κοίταξε να δεις τι συμβαίνει. Αυτός ο κύριος όμως έχει και κάποιες όψεις έντονες, ενώ η άλλη κυρία είχε σταθεροποίηση με τον Κρόνο. Εδώ πέρα ο κύριος έχει, η σελήνη του παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο στο ζώδιό του, στο αστρολογικό του χάρτη. Κάνει πάρα πολλές όψεις, τις οποίες δηλαδή μέσω συναισθημάτων και μέσω καταστάσεων τις οποίες από πολύ μικρό παιδί έχει διανύσει τη ζωή του, πάντα μέσα από συναισθήματα, είτε με το αντίθετο φύλο, είτε μέσα στην οικογένειά του, από αδέρφια, από αδερφές αν έχει, ή από τη μητέρα του, αυτό του έχει δώσει το στίγμα εντός εισαγωγικών στη ζωή του, για να αντιμετωπίζει τις σχέσεις του, να λύνει τα θέματά του μέσω του συναισθήματος για να εξελίσσεται. Πρέπει να προσέχει να μην πέφτει σε πλάνες και σε ουτοπίες. Αυτό είναι πάρα πολύ βασικό χαρακτηριστικό. Έχει πρόβλημα με Ποσειδώνα. Επίσης, άλλο ένα χαρακτηριστικό είναι ότι ο Ερμής του είναι πάρα πολύ κοντά στον ήλιο του. Που σημαίνει ότι κάθε θετική σκέψη μπορεί να την αναγάγει πάρα πολύ εύκολα. Κάθε αρνητική σκέψη όμως μπορεί να του κάψει το μυαλό. Να του κάψει το μυαλό, δηλαδή εννοώ ότι να την επεκτείνει τόσο πολύ που να πιστέψει ότι έγινε κιόλας το κακό, δημιουργήθηκε μόνο με το μυαλό του και τη σκέψη του. Θα μπορούσε να κάνει χαλάρωση, να μπορούσε να κάνει mind control κατά κάποιο τρόπο, θα του προτείναμε? Ναι. Θα μπορούσαμε να του προτείνουμε να κάνει γιόγκα, αυτό εννοείς, έτσι? Ναι, ή να κάνει χαλάρωση, να κάνει ασκήσεις ελέγχου του νοητικού κατά κάποιο τρόπο. Ναι, έχεις δίκιο σε αυτό. Θα μπορούσε να κάνει γιόγκα, να κάνει ένα ρέικι, κάποια εναλλακτικά θα ήταν πάρα πολύ. Ακόμα και μασάζ θα μπορούσε να τον ηρεμήσει. Μάλιστα. Ιδίως στο σημείο του σβέρκου, των ώμων. Να δέχεται μασάζ, όχι να δέχεται μασάζ. Να τον ανακούφιζε πάρα πολύ. Να ρωτήσω εγώ για τα οικονομικά του, πάνε και... Τα οικονομικά του, Ναι. Λοιπόν, μισό λεπτάκι. Ως Παρθένος, και επειδή μιλήσαμε για τον Δία στους διδύμους, όπως είπαμε και για την άλλη κυρία, είναι οι καταστάσεις στη μια γεμίσει στο πορτοφόλι και εκεί που πάμε να χαρούμε μετά αδειάζει και μένουμε και χρεωμένοι. Οπότε θα περιμένει να φύγει ο Δίας από τους διδύμους, όχι τόσο για να του φέρει τύχη, αλλά για να τον αφήσει λιγάκι σε ησυχία και να μην έχει τόσα έξοδα. Να μπορέσει να κάνει ένα καλύτερο κοντρόλ με τα οικονομικά του. Επίσης, κάτι θα γίνει σε σχέση με τη δράση του προς το τέλος του 2013, δηλαδή από το επόμενο φθινόπωρο και μετά. Δηλαδή δράση τι εννοείς? Δηλαδή είναι παντρεμένος. Όχι, ελεύθερος είναι. Ελεύθερος είναι. Είναι ελεύθερος. Οπότε θα μπορούσα να πω ότι υπάρχει περίπτωση μέσα στο 2013 να συναντήσει και τον έρωτα της ζωής του, αλλά προς το τέλος, δηλαδή από το φθινόπωρο ή τις αρχές του χειμώνα. Μακάρι. Ναι. Το θέμα είναι και κάτι άλλο. Οικογενειακά θέματα μέσα πώς είναι? Τι θέματα είπες? Τα οικογενειακά. Τα οικογενειακά θέματα. Έχει αδέρφια? Έχει μια αδερφή. Κοίταξε, βλέπω ότι πρέπει να λύσει, επειδή δεν έχω τον οίκο του για να πω ακριβώς και να πω με κάθε λεπτομέρεια. Θα πω σε γενικές γραμμές ότι βλέπω ότι υπάρχουν θέματα με αδέρφια ή με μητέρα ή με γονείς και πρέπει εκεί να έρθουν ισορροπίες. Οπότε είναι περισσότερο σε θέματα σχέσεων. Δεν μπορώ να πω αν είναι κληρονομικά κιόλας ή όχι. Μάλιστα. Γιατί δεν βλέπω τον οίκο. Αλλά ο Κρόνος στο Σκορπιό που θα κρατήσει μια διετία έρχεται και τον πιέζει περισσότερο από το 14 για να λύσει αυτές τις υποθέσεις. Μάλιστα. Κατά τα άλλα γερός δυνατός κι αυτός. Κατά τα άλλα γερός δυνατός. Και μετά τις διετίας του Κρόνου στο Σκορπιό θα είναι ακόμα πιο γερός και δυνατός. Δηλαδή αυτός ο άνθρωπος θα περάσει κάποιες καταστάσεις, κάποιες δυσκολίες, τις οποίες όμως τις ξεπερνάει και παίρνει ένα γαλόνι στη ζωή του για να συνεχίσει μετά. Δηλαδή ουσιαστικά έχει άλλα 1-2 χρόνια παλούκια. Συγγνώμη για την έκφραση. Έχει, ναι. Διότι έτσι όπως τα ακούω, και δεν είναι θέμα κρόνου, γιατί συνέχεια λέμε τον κρόνο. Δηλαδή ο κρόνος απλά τον τεστάρει. Μπορεί και να τον επιβραβεύει, να του δίνει αυτό που είπε στα γαλόνια. Ναι. Αλλά πρέπει να αντιμετωπίσει αυτές τις σχέσεις που είπαμε με την οικογένειά του. Μάλιστα. Ίσως περισσότερο εσωτερικά μέσα στην ψυχή του, έτσι. Ναι, να δεχτεί και να αποδεχτεί καταστάσεις.
Οκ, νομίζω το μήνυμα το πήρε. Να μην τον πληγώνουνε και αυτές οι πληγές να μην τον δεσμεύουν σε σχέση με τις σχέσεις τους. Με τις σχέσεις του. Νομίζω ότι τα μηνύματα τους τα δώσαμε. Είδαμε 2 διαφορετικούς παρθένους. Ναι. Έναν κύριο και μία κυρία και είδατε τελείως διαφορετικές τάσεις, τελείως διαφορετικά εμπόδια, τελείως διαφορετικά αποτελέσματα. Βέβαια. Και να προχωρήσουμε να δούμε τη θέση του ήλιου στον Ζυγό, τι λέει. Ναι, βέβαια. Λοιπόν, τα αγαπημένα μας τα ζυγάκια, πιστεύω ότι κάθε ένας έχει και ένα φίλο ζυγό ή μια φίλη ζυγίνα. Εγώ έχω αδερφούλη. Εγώ αδερφό. Φέρνει αρμονία στις σχέσεις, έχει ένα πολύ κοινωνικό πνεύμα, κοινωνική προσαρμογή, αγάπη για τις τέχνες, έχει καλούς τρόπους, έχει έλλειψη σταθερότητας όπως η δίδυμη, αποφασιστικότητας όμως. Το χαρακτηριστικό είναι έλλειψη αποφασιστικότητας. Όχι μόνο ο ήλιος στο Ζυγό, αλλά ακόμα και ο Άρης στο Ζυγό. Μπορώ να τονίσω εδώ πέρα. Οι συναναστροφές για έναν Ζυγό είναι πολύ σημαντικές. Πώς έχει συναναστραφεί μες στην οικογένειά του για να δει πώς θα είναι οι σχέσεις του. Πώς ήταν ο πρώτος του έρωτας, η πρώτη επαφή, η πρώτη σχέση για να δει πώς θα είναι και οι επόμενες. Πληγώνεται πολύ εύκολα ένας Ζυγός, αλλά το ξεπερνάει επίσης εύκολα και πάει παρακάτω. Είναι το ζώδιο της ομορφιάς, όπως είπαμε πριν για τους Σταύρους. Αφροδιτένη. Ακόμα περισσότερο εδώ πέρα. Εδώ είναι πιο πολύ, πιο τονισμένη η ομορφιά τους. Πώς? Πιο τονισμένη η ομορφιά τους. Είναι πιο τονισμένη η ομορφιά του. Ακόμα και ένας άνθρωπος με άσχημα χαρακτηριστικά θα φανεί όμορφος όταν θα βγει έξω από το σπίτι, γιατί θα έχει περιποιηθεί με τέτοιο τρόπο τον εαυτό του. Ιδίως οι άντρες, μπορώ να πω, από ό,τι έχω προσέξει κιόλας, φοράνε αρώματα. Δηλαδή ένας άντρας Ζυγός δίπλα σου μοσχοβολάει. Μάλιστα. Αν δεν έχει άλλες επιδράσεις. Πώς? Αν δεν έχει άλλες επιδράσεις. Ναι. Και μετά τους Ζυγούς τι θα μας πεις, κυρία Πέρσα μας? Για τους Σκορπιούς. Ναι, άλλοι άνθρωποι έλκονται και άλλοι αποθούνται από αυτό το ζώδιο. Ναι. Έχει τονισμένη δύναμη θέλησης. Έχουν υπάλληλοι για την ίδια την ύπαρξη. Η δύναμη να πετύχουν και να διατηρήσουν τη θέση τους στη ζωή. Μια επιμονή, μια υπερεκτίμηση του εαυτού τους. Δεν είναι και μεταφυσικό ζώδιο? Είναι και μεταφυσικό ζώδιο, γιατί έχουν βαθιά διαίσθηση. Που συνεπάγεται... Αλλά και με το μάτι τους νομίζω τους επιβάλλονται με το βλέμμα τους. Που συνεπάγεται δηλαδή αυτοί που έχουν τον ήλιο στον Σκορπιό έχουν έτσι αυτή την αίσθηση ότι τους έρχεται η ιδέα πολύ πριν από τα πράγματα. Ότι έχουν πάρει το μήνυμα νωρίτερα, ναι. Κοίταξε να δεις, μπορείς να το πεις αυτό, ότι έχουν πάρει το μήνυμα νωρίτερα, αλλά και είναι και φανατικοί, δηλαδή αντιμετωπίζουν την κατάσταση αυτή με φανατισμό. Και ποιοι έχουν το κοκαλάκι της νυχτερίδας? Έχουν πάρα πολύ πάθος και γι' αυτό λένε ότι είναι το ερωτικό ζώδιο, δηλαδή ένας άνθρωπος με ήλιο στο Σκορπιό, Αφροδίτη στο Σκορπιό, Άρη στο Σκορπιό, όπως είναι ο κύριος που αναλύσαμε το χάρτη νωρίτερα, ναι. Έχουν πάρα πολύ ερωτικό πάθος, πολύ μεγάλη ερωτική φλόγα και μπορούν να κρατήσουν κάποιον δίπλα τους με αυτή τη συμπεριφορά. Μάλιστα. Αλλά έχουν και δυσκολίες από μια λανθασμένη συμπεριφορά δική τους, η οποία έρχεται από το φανατισμό που είπαμε νωρίτερα. Μάλιστα. Και επειδή καταλαβαίνουν ορισμένα πράγματα πιο μπροστά από τους άλλους. Και μετά τους Σκορπιούς πάμε στους Τοξότες. Στον Τοξότη. Ο Τοξότης είναι πάντα έτοιμος για δράση. Αγάπη για τα σπορ, κοινωνικότητα, ανεμελιά, πάρα πολύ ανεμελιά. Έχει μια περίπου διπλή φύση και εκείνο σαν το δίδυμο, άλλωστε είναι το απέναντι ζώδιο. Ναι. Αγωνίζεται πάντα για να εξασφαλίσει μια πετυχημένη θέση στη ζωή. Εδώ βλέπουμε και πολλούς εργασιομανείς για να κατακτήσουν μια μεγαλύτερη θέση, περισσότερο για να κρατήσουν τη δουλειά τους και να την αναγάγουν ακόμα πιο ψηλά. Δεν είναι τεμπέληδες, έχουν προοδευτική εξέλιξη, σημαντικές είναι αναστροφές και αν κάποιος τον έχει σαν τέρι του στη σχέση του, να ξέρει ότι μπορεί να μην είναι και τόσο ρομαντικός. Μπορεί να μην είναι και τόσο ρομαντικός. Να ζητήσω κι εγώ κάτι δηλαδή τώρα από το μικρόφωνο, επειδή χοροσκόπο το ξέρω, δηλαδή να πεις κάτι της παραπάνω και για μας. Έχεις περισσότερη πρακτικότητα. Σαν με οροσκόπο. Είναι πιο πρακτικός. Ναι. Και μετά πάμε στον εγώ καιρό. Στον εγώ καιρό. Εδώ βλέπουμε πάλι άτομα που εργάζονται σκληρά.
συγκεντρώνονται πολύ επίμονα πάνω σε θέματα που τα αφορούν για να εξελίξουν τη ζωή τους. Έχουν μια δική τους θεώρηση για τη ζωή, η οποία είναι πάρα πολύ σοβαρή και γι' αυτό κάνουν παρέα μόνο με όσους ταιριάζουν απόλυτα. Επίσης, έχω παρατηρήσει ότι εδώ κρύβονται και πάρα πολλοί επαναστάτες που είναι στο ζώδιο του εγώκερου. Δηλαδή για τα κοινωνικά φέρεστε, για την ελευθερία του ανθρώπου. Παρόλο που είναι τόσο στερητικοί. Παρόλο που είναι τόσο αυστηροί και σκληροί, μπορούν να θέλουν τον άνθρωπο ελεύθερο. Μάλιστα. Και γι' αυτό άλλωστε λένε κιόλας ότι όταν σε έναν αστρολογικό χάρτη η ακμή του εβδόμου, δηλαδή του οίκου του γάμου μας, βρίσκεται στον εγώκερο, σημαίνει ότι αυτό το άτομο θα αργήσει να παντρευτεί. Δηλαδή είναι ελεύθερο, τα ψιλοκοσκινίζει τα πράγματα έτσι, είναι πολύ αυστηρό στην κρίση του και αργεί να έρθει σε γάμο, γιατί θέλει να είναι και επιτυχημένος βέβαια, έτσι. Μάλιστα. Οπότε κοίτα πόσους παρονομαστές πρέπει να έχουμε για να δούμε, να αναλύσουμε ένα χάρτη. Ναι, για να δεις δηλαδή πώς χρωματίζει ορισμένα σημεία του αστρολογικού χάρτη κάποιο ζώδιο. Και ενώ όταν έχουμε ήλιο στον υδροχό. Λοιπόν, ο υδροχός έχει ισχυρές δυνάμεις παρατήρησης, άμεση κατανόηση των άλλων ατόμων, κοινωνικότητα, είναι κυκλοθυμικός, είναι ζώδιο του αέρα, είναι γνώστης της ανθρώπινης φύσης, ενδιαφέρεται για νέες μεθόδους, νέες ανακαλύψεις, δηλαδή είναι το ζώδιο των ηλεκτρονικών υπολογιστών, το ζώδιο των αστρολόγων, των επιστημών. Ναι, από τους υδροχόους. Στη δαιμονία και στους περιορισμούς. Επίσης ένα ζώδιο που δεν δέχεται περιορισμούς. Φαντάσου δηλαδή ένας άνθρωπος που έχει τονισμένο εγώκερο και υδροχό στο χάρτη του, έτσι. Πόσο αυστηρά θα κρίνει το τέρι του ή το επάγγελμα που θα διαλέξει. Άνοδο και πρόοδο στη ζωή βλέπουμε σε έναν υδροχό μέσα από ατομικές προσπάθειες. Πατάει μόνος στα πόδια του δηλαδή. Μάλιστα. Και λιγότερο στη βοήθεια των άλλων. Και αυτό να είναι εξαρτημένος, μπορώ να πω. Και αυτό σημαίνει αν έχεις πλανήτες στον υδροχό. Και αυτό σημαίνει αν έχεις πλανήτες στον υδροχό εκτός από τον ήλιο. Ναι. Αν έχεις δηλαδή Αφροδίτη στον υδροχό, που η Αφροδίτη είναι ο πλανήτης του έρωτα, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος κάνει ελεύθερες σχέσεις ως επιτοπλίστων. Μάλιστα. Και πάμε στα αγαπημένα μας ψαράκια για να. Πάμε στα αγαπημένα μας ψαράκια, τα οποία είναι πάρα πολύ συναισθηματικά. Έχουν μια τάση δεκτικότητας, απορροφούν ό,τι συμβαίνει γύρω τους, είναι όμως επιφυλακτικοί. Αυτή η απορροφητικότητα τους φέρνει πολλές φορές σε φάση μελαγχολίας. Αγαπάνε πάρα πολύ την αγάπη, αγαπάνε να αγαπιούνται και να τους αγαπάνε. Έχουν και μια φύση όμως μυστικοπαθής. Δεν τα βγάζουν. Δηλαδή δεν θα μιλάνε εύκολα όπως και οι σκορπιοί. Δεν τα βγάζουν κιόλας στον αέρα. Περιμένουν πρώτα από τον άλλον το πρώτο βήμα και μετά θα ανοιχτούν εκείνοι. Τι, τα βγάλουν κιόλας στον αέρα. Έχουν και κάποιες εσωτερικές αναστολές. Εκεί είναι ο λόγος αυτός. Και δεν ξέρω αν οι φίλοι ακροάτες και ακροάτρες κατανόησαν τι σημαίνει να αναλύουμε ένα αστρολογικό χάρτη, και θα κάνουμε αρκετές εκπομπές για να μπορέσουμε να δώσουμε το πώς μπορεί να γίνει μια πρόβλεψη. Σήμερα μιλήσαμε για τον ήλιο. Δεν ξέρω, Παντελή, πόση ώρα έχουμε ακόμα για 4 λεπτά. Έτσι, μέσα αυτά τα 4 λεπτά θα μπορούσα να ρωτήσω εγώ. Από τους 12 ήλιους σε κάθε ζώδιο, ναι, ποιον θα έλεγες τυχερό? Ποιον θα έλεγα τυχερό, Ναι. Δεν μπορείς να το πεις αυτό. Να σου πω εγώ ποιον θαυμάζω. Ναι. Από προσωπική μου πείρα και πώς βλέπω ότι είναι τυχερός και μπορεί να φτιάξει την τύχη του μόνος του, το Λέοντα θα έλεγα. Μάλιστα. Αυτό πάντα λέμε με τους παράγοντες που υπάρχουν, πώς είναι στημένο το οροσκόπιό του. Θα το λέω συνέχεια. Ναι. Ο ήλιος, ας πούμε, στον Λέοντα θεωρείται τυχερός. Τώρα, αν έχει κανένα Πλούτονα πάνω του ή κανένα Κρόνο ή κανένα ουρανό. Κάποιον άλλον που τον κόβει, ναι, δεν μπορούμε να το ξέρουμε αυτό. Ερωτικό. Πιο ερωτικό το Σκορπιό, αλλά και τον Ταύρο. Μάλιστα. Όμως και τον Παρθένο όταν εμπιστευτεί και ανοιχτεί. Ναι. Δηλαδή ο Παρθένος κρύβει έτσι έναν άγριο ερωτισμό όταν εμπιστευτεί, έτσι. Μάλιστα. Όταν εμπιστευτεί. Ο Σκορπιός τον εκπέμπει οπουδήποτε, ανα πάσα στιγμή. Μυρίζει δηλαδή έρωτα, μυρίζει έλξη. Μάλιστα. Πιο ελεύθερο. Πιο ελεύθερο ο υδροχόος.
πάρα πολύ ελεύθερος. Αδέσμευτος επίσης είναι και ο δίδυμος. Ναι. Καταθλιπτικός. Πώς? Καταθλιπτικός. Καταθλιπτικός θα έλεγα πάλι. Εξαρτάται και από τους πλανήτες και από τον Ναι, απλά λέμε τώρα πιο... πάρα πολύ. Ναι, από ήλιο και μόνο. Και από τον Ερμή. Από ήλιο και μόνο θα έλεγα ότι η τάση κατάθλιψης μπορεί να έχει ένας Σκορπιός, μπορεί να έχει ένας Ιχθύς. Οι δύο. Τυχοδιώκτης, κάνω τώρα διάφορες ερωτήσεις. Τυχοδιώκτης, απαντούσα ευθύτατα για τοξότη, αλλά και δίδυμο. Μάλιστα. Άτακτο. Άτακτο, Ναι. Λοιπόν, χωρίς πολλή σκέψη θα έλεγα τον τοξότη. Άτακτος, ατακτούλης. Αυτός που δεν είναι πιστός, άπιστος. Άπιστος, έτσι. Ναι. Εντάξει, θα μιλήσω για το δίδυμο και ας είμαι και δίδυμος.